Καλησπέρα παιδιά, είμαστε εδώ πέρα στο πρώτο review για αυτοκίνητο στο κανάλι. Έχουμε κοντά μας ένα Honda EF όπως είδατε. Δίπλα μου έχω τον ιδιοκτήτη τον Νίκο. Καλησπέρα. Να μας πει και αυτός 2-3 πράγματα για το αυτοκίνητο. Ξεκινάμε με το να μας πει πότε πήρε το αυτοκίνητο. Το αυτοκίνητο έχει αγοράσει περίπου 2-3 μήνες τώρα. Η καρότσα ήταν η D7, η γνωστή SI με τον ένα κεντροφόρο 1600 VTEC. Έχει γίνει swap σε B16A2. Το μοτέρ υπήρχε σε ένα προηγούμενο αυτοκίνητο που είχα, ένα IK VTI, το οποίο αναχώρησε για το αποκλέρο. Από εκεί και πέρα φοράει ολόσωμη εξάτμιση μέχρι τα πόδι DC 421, 60 χωρίς καταλύτη, μεσαίο τελικό. Μια εισαγωγή απλή που φτιάξαμε με το μηχανικό ανοξίδωτη, η οποία ίσως και να αλλάχθει με κάτι καλύτερο και πιο επώνυμο. Σασμάν στο θέμα της μετάδοσης, δηλαδή φοράει η YS1, το Y1, το γνωστό από το ιαπωνικό XSI Integra GSR, με τα μεγάλα γρανάζια μέσα, βήμα 4x4, ελεύθερο διαφορικό δυστυχώς. Ενισχυμένο δισκοπλατό. Γίνει ένα σημάζεμα λίγο στο μηχανοστάσιο, το οποίο είχε σκουριές και τέτοια, έχουν φτιαχτεί όλα. Και από εκεί και πέρα δεν έχει φτιαχτεί κάτι άλλο. Τι θες να αλλάξεις, έχεις σκεφτεί κάτι να αλλάξει αυτοκίνητο? Σε ποιο τομέα από όλους. Σε ποιο τομέα από Γιατί δεν όλους? ξέρεις ότι δεν σταματάει ποτέ. Ναι, εγώ τα ξέρω απλά για να τα ακούσουν και τα παιδιά. Το αυτοκίνητο γενικότερα είναι για χρήση και track day και καθημερινή, για αυτό που θέλει ο Νίκος. Οπότε πες μας για αρχή τι θα κάνεις στην ανάρτηση. Κοίτα, σε θέμα ανάρτηση για την ώρα φοράει κάποια κόνη, κίτρινα, τα οποία είναι πολυκαιρισμένα, δεν είναι και στην καλύτερη κατάσταση, οπότε και θα αλλάχθει με καινούργια κόνη. Από τον καιρό κυτρινής. Ευχαριστώ. Από τον καιρό κυτρινής. Ναι, από το κακό της κιόλας, κάτι στεναχώρια. Όχι, θα αλλάχθει με μια καινούργια κόνη, η οποία έχει παραγγελθεί ήδη και βρίσκεται ήδη στο δρόμο της. Χειροποίητη εννοείται, για αυτό που είναι, και να με καλύψει τις χρήσεις μου. Από εκεί και πέρα λογικά θα γίνει και μετατροπή της ρυθμιζόμενης ύψος του coilover. Τώρα από εκεί και πέρα σε άλλα σημεία μοτέ δεν πρόκειται να πειραχτεί κάτι, ίσως να περάσει ένα πρόγραμμα για να βλέπεις πιο σωστά. Το αυτοκίνητο πόσο άλογα είναι και τώρα κυκλοφορικά? Από ό,τι έχουμε δει μέχρι στιγμής μας έχει δώσει 180 άλογα, 17 κιλά ροπή. Σημείο το οποίο το διαφοροποιεί με τα ευρωπαϊκά είναι ο εγκέφαλος, ο οποίος είναι PW01 από ιαπωνικό EF8 ή 9. Είναι φανταστό να αλλάξει επί 30 ή 28. Λογικά ναι, αν και πρέπει να γίνει και μετατροπή στην πλεξούδα για να γίνει ο BD1, γιατί το αμάξι του δουλεύει ο BD0. Αλλά ίσως και επειδή δεν με ενδιαφέρουν όλα τα χαρακτηριστικά, ίσως και να μείνει ο ίδιος και απλά να περαστεί ένα πρόγραμμα να ανέβει και λίγο ο κόφτης. Μάλιστα. Μέχρι στιγμής είμαστε πολύ ικανοποιημένοι. Και μιας και το είπες αυτό τώρα με το θέμα ικανοποιημένοι και τα σχετικά, να πούμε στον κόσμο ότι γενικότερα και ακόμα και με αυτό τον εγκέφαλο, ότι το αυτοκίνητο ήδη, εγώ έχω πάει βόλτα, το ξέρω το αυτοκίνητο και τα σχετικά, πάει πάρα πολύ καλά το αυτοκίνητο, ακόμα και με εγκέφαλο ο οποίος άλλοι θα τον πετάγανε για να πάρουν τον B28 ή τον B30 γιατί αυτοί γαμάνε και τα σχετικά. Αυτοί γαμάνε, αλλά γενικότερα ακόμα και με αυτό το αυτοκίνητο πυροβολάει. Φρένα. Σε φρένα φοράει μπροστά 282 δίξελ, τα οποία είναι swap ουσιαστικά η γνωστή μετατροπή που κάνουν με τους δίσκους του 282 από MG. Το δωράκι από το μηχανικό, ζαγκάνες από Integra Type R, DC2, τα κάκια project μου για να αντέχουν, σωλήνα και υψηλής μπρος πίσω, σε ευρώφρενο έχει μπει πάνω από η K4 VTI, το οποίο είναι λίγο καλύτερο από το EF, για καλύτερη αίσθηση.
Μελλοντικά ίσως και να μπει ένα CRV, κομπλέ μας με τρόμπα φρένων. Για πίσω τα φρένα είναι stock, τα 240, μικροσκοπικά, ψιλοφαγωμένα στο όριο ζωής. Έχουμε στα πλάνα μας να μπει ένα σετάκι από 260-262 από EP3, μαζί με τις ζαγκάνες εννοείται πάντα. Και επίσης θα μπει και πίσω, θα αλλάξουμε την αντιστατική και να πούμε ότι μπροστά φοράει ήδη μια ABA, πιο χοντρή από την εργοστασιακή του. Πίσω φορά την εργοστασιακή, η οποία θα αλλάξει με μια από Rover. Το traction bar. Ναι, φυσικά. Είναι, μπροστά το Max έχει αλλάχθει το εργοστασιακό, το traction bar είναι χειροποίητο, το οποίο μας έφαγε αρκετό χρόνο, να σου πω την αλήθεια, γιατί δεν το περιμέναμε. Οχτάρια 888 τα λάσιχα, 195-55-15 για να είναι όσο πιο εργοστασιακό γίνεται και να δουλεύει σωστά με το Sasman. Αυτά πιστεύω. Ωραία. Λοιπόν, για να ξέρετε το αυτοκίνητο και γενικότερα όλα τα αυτοκίνητα που θα γίνονται παρουσιάσεις εδώ πέρα στο κανάλι θα μπαίνουν και σε ένα συγκεκριμένο blog που θα το έχουμε εδώ πέρα μαζί με τον Νίκο. Λοιπόν, και θα μας πει τώρα ο Νίκος μερικές προβλέψεις, γιατί μπαίνει ούτως άλλως στην πίστα και τα σχετικά. Θα μας πει μερικές προβλέψεις για την πίστα, το τι νομίζω ότι θα κάνει τώρα το αυτοκίνητο έτσι όπως είναι και θα δούμε μετά τι θα γράψουμε στο blog για το τι έκανε τελικά. Να δούμε πόσο μέσα θα πέσει. Κοίτα, προσωπικά πιστεύω ότι γενικά ποια είναι η άποψή μου. Δεν κοιτάω το απόλυτο, κοιτάω τη διασκέδαση. Άλλωστε αυτός είναι ο σκοπός του track day. Να μάθεις αμάξι σου, να το διασκεδάσεις, εννοείται σε ασφαλές περιβάλλον ελεγχόμενο, χωρίς να κινδυνεύει ο περίκοσμος, το περιβάλλον με ανθρώπους κτλ. Από εκεί και πέρα οποιοσδήποτε καλός χρόνος για μένα προσωπικά είναι από 1.20 και κάτω. Οπότε άμα δω 1.20 και κάτω θα είμαι υπερικανοποιημένο. Τέλεια, μια χαρά. Λοιπόν, θα πάμε να δούμε και τι κάνει και εδώ πέρα. Είμαστε στην ανάβαση φυλής αυτή τη στιγμή, μετά τις ταβέρνες της Ξιάς. Αν και έχει λίγο κόσμο, έχουμε έρθει ψιλοοργανωμένοι εδώ πέρα. Θα έχουμε ένα άτομο ήδη πάνω να μας πάρει τηλέφωνο, να μας ενημερώσει σε περίπτωση που κατεβαίνει κάποιο όχημα. Για να μην γίνει με το μοίρεο. Πάμε να δούμε λοιπόν τι κάνει και το e-fight στον δρόμο. Μαλάκα με τις αναβάσεις ποτέ. Δεν ακούγεται καμό στα βουνά.
Εδώ είμαστε και πάλι με την Ιεφάρα, τη γριά εδώ πέρα. Λοιπόν, πολύ δυνατή γριά, πολύ καλή και στο βουνό και παντού. Δυστυχώς δεν μπορούσαμε να το δούμε περισσότερο γιατί είχε πάρα πολύ κίνηση και δεν ήμασταν τώρα για να πάμε να κάνουμε κατουργές, να τρέχουμε πίσω από τον κόσμο κτλ. Λοιπόν, ήρθαμε εδώ πέρα να κάνουμε και μια μέτρηση 0%, 0,60 και τα σχετικά. Πολύ καλά τα νούμερα, θα τα δείτε και στο βίντεο. Και δίνω τον λόγο εδώ πέρα στον Μίστερ. Εγώ δεν έχω να πω κάτι άλλο. Απλά θέλω να ευχαριστήσω κάποια άτομα τα οποία μου έχουν στηρίξει. Για αρχή το μηχανικό μου. Συγχωρείτε. Για αρχή το μηχανικό μου, τον Μιχάλη τον Κυριτσόπουλο, ο οποίος είναι ο υπεύθυνος για όλες τις μαλακίες κυριολεκτικά που έχω κάνει σε όλα μου τα αυτοκίνητα. Και ο κύριος υπεύθυνος που κατέληξα από άλλη ιαπωνική εταιρεία συγκεκριμένη. Θέλω να ευχαριστήσω πραγματικά από βάθος ψυχής, αν και θα ακουστεί διαφήμιση, τη Racing Star του κυρίου Κουτσουδάκη, οι οποίοι πραγματικά με έχουν όχι απλά στηρίξει, με έχουν υποστηρίξει κάθε μου τρέλα. Και τέλος θέλω να ευχαριστήσω την αντιπροσωπεία της Koni Ελλάς, οι οποίοι πραγματικά σε ό,τι τους έχω ζητήσει σε θέμα ανάρτησης ήταν πάντα εκεί, με την τεχνική τους γνώση, να λύσουμε οποιοδήποτε θέμα και απορία υπήρχε και πάντοτε να φτιάξουμε κάτι πάνω από αυτό που θα υπήρχε στο ράφι. Αυτά από μένα. Λοιπόν, και να πούμε επίσης ότι φυσικά για όλα τα review που θα ξαναγίνουν και στο μέλλον θα υπάρξει και part 2 και για το συγκεκριμένο αυτοκίνητο, όταν θα κάνει κάποια πράγματα και ο Νικολής εδώ πέρα να βάλει τα δικά του, να κάνει τα μαγικά του και θα ξαναδούμε πάλι χρόνους, θα ξαναδούμε τα πάντα και την άλλη φορά ευελπιστούμε να μετρήσουμε και στο βουνό με ασφαλή τρόπο γιατί σήμερα δυστυχώς δεν γινόταν. Μπράβο, ευχαριστώ πολύ. Εγώ ευχαριστώ για τη φιλοξενία. Λοιπόν, και μιλάμε. Ciao.